έχει πετύχει και τα επόμενα θα πετύχουν ακόμα περισσότερο. Αυτοί που δεν θέλουν το μνημόνιο είναι οι άπλιστοι που απαιτούν να τους παίρνουν πάνω από 500 ευρώ το μήνα. Αυτοί που θέλουν να κάθονται τα Σαββατοκύριακα. Αυτοί που θέλουν να ράζουν στις παραλίες 2 εβδομάδες στον Αύγουστο με τα λεφτά μας. Ακούστε, θέλουν ακόμα να τους πληρώνουμε και τις υπερορίες. Θέλουν ακόμα να τους πληρώνουμε και όταν τους απολύουμε. Αντί να λένε ευχαριστώ που τους κρατάμε και λίγο παραπάνω στη δουλειά. Αυτοί που δεν θέλουν το μνημόνιο είναι αυτοί που τα περιμένουν όλα από το δημόσιο. Απαιτούν από το δημόσιο να τους μαθαίνει γράμματα. Απαιτούν να τους θεραπεύει όταν αρρωσταίνουν. Απαιτούν να κρατάει τα παιδιά τους παιδικούς σταθμούς. Απαιτούν ακόμα και να τους συντηρούν όταν γεράσουν. Να τα πληρώνει όλα αυτά. Έχει αναβάρει τους πλούσιους. Τα λεφτά να πάνε στους βιομηχανούς. Κόψε τις συντάξεις, κόψε τους μισθούς. Τα λεφτά να πάνε στους βιομηχανούς. Αυτοί που δεν θέλουν το μνημόνιο απαιτούν να φορολογηθούν οι επιχειρήσεις μας. Οι επιχειρήσεις μας έγινε συνηθισμένες σε τέτοια άστοργη αντιμετώπιση. Πληγώνονται κύριοι. Τα λεφτά μας είναι ξενιτεμένα στην Ελβετία. Τα εργοστάσια μας είναι ξενιτεμένα στην Βουλγαρία. Τα κότερα μας είναι ξενιτεμένα σε offshore εταιρείες της Κύπρου, της Λιβερίας και του Παναμά. Οι λιμουζίνες μας το ίδιο. Τα σπίτια μας εξόριστα στην Εκάλη. Και από πάνω μας ζητάνε να πληρώνουμε μισθούς και φόρους. Δεν μας έχουμε άλλη κακομεταχείριση, κύριοι. Να πληρώσουν οι φτωχοί, να πληρώσουν οι φτωχοί. Αυτοί που δεν θέλουν το μνημόνιο θέλουν να κρατήσουν τις επιχειρήσεις μακριά από τη ΔΕΗ, τα λεωφορεία, τις ακτές και τα δάση. Αυτοί δεν θέλουν ανάπτυξη. Πουλήστε τη ΔΕΗ, τα λεφτά να πάρουν οι Αμερικάνοι. Πουλήστε το ΝΟΣΕ, πουλήστε τη ΔΕΗ, τα λεφτά να πάρουν οι βιομηχανοί. Πουλήστε το ΝΟΣΕ, πουλήστε τη ΔΕΗ, τα λεφτά να πάρουν οι βιομηχανοί. Αφού σας τα παίρνουμε τόσο ωραία από τα καύσιμα, τα τρόφιμα και τα διόδια, γιατί να μην σας τα παίρνουμε και από τα υπόλοιπα. Είναι λογικό, είναι λογικό. Απαιτούμε να φύγουν τώρα οι αγανακτισμένοι από το Σύνταγμα. Πάτε τις σημαίες σας και φύγετε από εδώ. Πάτε τις σημαίες σας και φύγετε από εδώ. Να φύγουν, να πάνε πίσω στους καναπέδες τους, να ανοίξουν τις τηλεοράσεις τους και να δούνε με τα ίδια τους μάτια πόσο λίγοι βρίσκονται στις πλατείες όλης της χώρας. Απαιτούμε να μην εμποδίζεται η τηλεόραση να αποκρύψει την αλήθεια. Αυτό σημαίνει ελευθερία του τύπου, κύριοι. Αν το ΜΕΚΑ ισχυρίζεται ότι δεν υπάρχουν αγανακτισμένοι στο Σύνταγμα, προφανώς το κάνει για το συμφέρον αυτού του τόπου. Το
είναι πράξη ανεύθυνη. Μπορεί να οδηγήσει σε αναδιαπραγμάτευση του χρέους και να χάσει τον εργοδότες μας. Ο ήλιος ανατέλει, η ρόδα τρέμει, ο ήλιος ανατέλει, η ρόδα τρέμει, ο ήλιος ανατέλει. Οι συγκεντρώσεις βλάπτουν τη δημόσια εικόνα της χώρας. Ας αγοράσει το Σύνταγμα, κύριοι, με 50.000 τρελούς πάνω. Ζήτω η Τρόικα! Ζήτω το Βουλγουτού! Ζήτω ο Τσέπιος Παπανδρέου! Ζήτω ο Γιώργος ο Πεταρωτής! Ζήτω ο Πρετεντέρης! Ζήτω η Όζα η Τρέμη! Είσαι άνεργος! Πρόβλημά σου! Σύνδεσμος ειλικρινών βιομηχάνων!